Λοιπόν, εδώ στο πολύ βάθος αναβοσβήνουν. Τι όμορφες που είστε! Γεια σας παιδιά! Σήμερα έρχεται στο Παρίσι η ζωή. Έχει ήδη φτάσει. Εγώ τώρα τελείωσα τη δουλειά. Έχει αφήσει τα πράγματά της σπίτι μου. Και τώρα περιμένω να βρεθούμε για να πιούμε ένα κρασί. Όση ώρα το περιμένω, σκέφτηκα να πάρω κάτι να δοκιμάσει, θα σας το δείξω. Τελικά ξεκίνησα να το τρώω εγώ. Καλησπέρα από το Παρίσι. Προσπαθώ να δω το που πηγαίνω τώρα, για να μπω στο μετρό. Τέλος πάντων, είστε στο πολύ. Εγώ έχω έρθει επίσκεψη στη Ρεναντούλα, στο Παρίσι, και αποφασίσαμε να κάνουμε vlog. Μάλλον είμαι σε λάθος χώρο. Θα πάω λίγο πίσω. Γράψτε λάθος. Γεια σας! Βρεθήκαμε. Λοιπόν, μόλις ήπιαμε κρασάκι και φάγαμε παιδιά. Ναι, αντικάκι, πλατότητα. Και τώρα κάνουμε βόλτα στα στενάκια τους δρόμους του Παρισιού. Του Σεντζερμέν. Ναι. Εντάξει, είναι η πρώτη μέρα, το πρώτο απόγευμα. Εγώ είμαι λίγο κουρασμένη, η Ρενατούλα μου είναι και αυτή κουρασμένη. Οπότε θα περπατήσουμε στο βράδυ. Και μετά θα γυρίσουμε σπιτάκι. Να δούμε ταινία, να κάτσουμε αγκαλιά, να πούμε τα μυστικά. Δεν μπορούμε να σας δείξουμε. Αυτά. Γενικά, Κάτι άλλο θες να πεις εσύ? όχι, είμαστε... Έχεις σκεφτεί καθόλου τι πρόγραμμα θα κάνουμε αυτές τις μέρες? Βέβαια, έχω σκεφτεί. Θα κάνουμε μη τουριστικό πρόγραμμα. Έχω σκεφτεί για φαγητά και ποτά. Εγώ της έχω πει ότι επειδή ξανά έρθει στο Παρίσι δεν χρειάζεται να βγούμε για τα τουριστικά μέρη. Αυτό έχω πάρει περισσότερο. Αν θέλω κάτι να δω θα πάω εγώ μόνη μου τα πρωινά βόλτα που μου αρέσει. Και θα το δείξεις φυσικά. Α, ναι, πρέπει να κάνετε αυτό. Ναι. Σωστά. Καλά, το φιλικό, ναι. Πού πας, κάτσε. Τι θέλουμε να πάρουμε μέχρι στο Ό,τι σούπερ μας μάρκετ? εμπνεύσει, ό,τι μας εμπνεύσει. Κλείξε το βίντεο να πω κάτι. Θέλεις αύριο να γυρίσεις σπίτι και να σου μαγειρέψει? Ναι, αλλά δεν θέλω να σε βάλω σε κόπο. Όχι, είναι κόπος, απλά μια ένσταση. Έχεις κουζίνα γιατί δεν την είδες. Ναι, ναι. Θα μαγειρέψεις Είναι στην κρυμμένη και θα το η βγάλω κουζίνα. και βίντεο. Τέλεια. Καλά σου φθήκαμε. Ναι, Άρα θα πάω άλλη μέρα στα μουσεία. άλλη μέρα. Αύριο έχω Το Λούβρο σε χάνει αύριο. και πρέπει να λούσω και το κεφάλι του μαλλί μου. Ναι, και εγώ ίσως πρέπει. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Τι με ρώτησες? Αν έχει χειμώνα βουρδιού. Αλλά μετά είδα ότι είναι κολοκυθάκι με πιπεριά. Δεν τον πίνω αυτό. Όχι. Αυτό δεν είναι για να το πιείς, Ρενάτα μου. Όχι, κασπάτσο. Είναι για να το βάλεις στο φαΐ σου. Όχι. Αν μαγείρευες. Από μαγειρέ. Το πρωινό τι θα έλεγε? Το πρωινό της ζωής θέλει να είναι αυτά εδώ. Σας φαίνεται αυτό για πρωινό? Ρε εσείς, δεν μπορώ, θέλω κάπως, έχω έρθει διακοπές. Έχει χάρη που είμαι ελαστική και σου επιτρέπω. Είναι διακοπές και πάντα μου αρέσανε αυτά, απλά το κορίτσι είναι πάρα πολύ αυστηρές. Δεν μου σου καταλάβει και από άλλα βίντεο, π.χ. βλέπε πώς θα ήταν να συγκατοικούσαμε και δεν πόσο αυστηρές ήταν. Εγώ δεν είμαι, δεν είμαι. είμαι. Από όλες. Αυτό. Ποζάρι. Καμία σοβαρότητα. Πώς θα δείξεις? Κάνω πλάνο. Δεν θέλω να δείξεις τα πόδια μου. Δείξε από εδώ και πάνω. Πάμε για το τρίτο μας ποτό. Αύριο. Μέρα εδώ, είναι 10 η ώρα το βράδυ. Ναι, όντως. Αύριο και μας έχουμε full πρόγραμμα. Θα περιμένουν, θα ξαλώσουν πάλι. Καλησπέρα. Πάλι. Είναι η επόμενη μέρα. Σας πω, βγάλαμε πλάνο ότι μαγειρεύω. Όχι, το ξεχάσαμε. Δεν βγάλαμε τίποτα, ούτε ότι πάμε στην κουζίνα. Όχι. Μαγειρε... Α,
Βγάλαμε ένα μικρό από το σανσέρ, ναι. Ωραία, εντάξει, μαγειρέψαμε. Η ζωή μας μαγείρευσε. Ναι, φάγαμε και τώρα πάμε βόλτα. Θα πάμε σε μια ωραία ταράτσα. Πάμε σε μια ταράτσα που δεν έχω ξαναπάει ούτε εγώ. Εδώ τρέχουνε γύρω μας, έτσι πάμε να πιούμε κοκτέιλ. Ναι, Αυτό. Επίσης θέλω να πω κάτι για το Παρίσι. Ότι Για πες. περιμέναμε στα καύσωνα και εγώ Ναι. χάθηκα πάρα πολύ. Αλλά Ναι. τελικά δεν κάνει καθόλου κρύο. Ωραία. Να κάνει καθόλου ζέστη. Έχουμε βάλει πάλι από πάνω κάτι. Λίγο, ναι, μου ζήσει μια κουτούλα τέτοια Ναι, ώρα, ναι, ακόμα ναι, ναι. μέρα. Ναι. Αυτό τρέχει ο κόσμος. Μήπως βάλει και για τρέξει. Ναι, Απλά δεν έχω φέρει δεν έχεις φέρει. Ρούχα έχω, παπούτσια να δούμε πώς θα. Παπούτσια έχω. Α, έχεις φέρει παπούτσια αθλητικά. Ωραία, θα πάμε για τρέξει. Ωραία, τέλεια. Πάμε τους καλεσμένους, πάμε Ναι, τώρα. ναι. Αυτά. Ναι. Αυτά. Οπότε θα σας δείξουμε σε λίγο Τι θέα. που θα πάμε. Επίσης έχουμε ιδέα. Κάτσε να φαίνονται και για άλλο βίντεο να κάνουμε Από εδώ, από το Παρίσι. από το Η Παρίσι. Ρενατούλη τη σκέφτηκε στην ιδέα. Ναι, ναι, ναι. Καλά, το λες αυτό και άμα δεν αρέσει μετά θα είμαι εγώ υπεύθυνη. Θα τους αρέσει. Γιατί. Ναι. Θα σου άρεσαν τα άλλα. Μπορεί να έχετε δει. Ήδη βασικά αυτό το βίντεο, οπότε ναι. Α, ναι, μπορεί να το ανεβάσουμε πρώτα. Και Πρώτα. τώρα να λέμε μπουρδες. Τέλος πάντων, δεν έχει σημασία. Να το έχεις το κάνει Ναι. αυτά. Θα δούμε. Για πες. Θέλω να πω κάτι. Επειδή πάρα πολλές φορές κατά καιρούς μας έχετε πει γιατί δεν βάζουμε βίντεο και για το ένα και για το άλλο, θέλω να πω ότι γενικά δεν έχω χρόνο να κάνουμε το edit. Γιατί εντάξει, βγάλουμε βίντεο, Σωστό. ok, είναι εύκολο. Ανοίγουμε τη κάμερα, λέμε. Ναι. Τελείωσε. Το δύσκολο είναι να κάνεις edit και καμιά μας δεν έχει χρόνο. Δεν έχω χρόνο πολύ Όντως. μας. Εσείς λοιπόν που είστε θαυμαστές και έτοιμοι να μας βίντεο, μήπως προσφέρετε κάποιους να μας κάνετε το edit. Α, τέλεια ιδέα. Ωραία. Τέλεια ιδέα. Και να Μπράβο, δείχνουμε το Ζωή. βίντεο. Μπράβο. Και επίσης θέλω να πω ότι η Νάτα πούμε, επειδή είχε πάει αγροτικό, είχε γυρίσει πλάνα, ένα σωρό. Ναι, πριν από 100 χρόνια. 5 χρόνια. Ναι. Και εγώ στην αρχή είχα γυρίσει κάποια πλάνα. Από την ειδικότητα. Την ειδικότητα καλά έχουν σε αυτή αυτά. Ναι. Δεν ξέρω καν που είναι, μπορεί να το Ναι. διαγράψει. Ενώ κατά καιρούς έχω τραβήξει διάφορα πλάνα βίντεο και αυτά δεν ανέβηκαν ποτέ γιατί ποτέ δεν είχαμε το χρόνο Ναι. να τα φτιάξω. Έχουμε τη διάθεση να βγάζουμε τα πλάνα και μας αρέσει, απλά δεν είμαστε τόσο φαν του edit. Ναι, δεν το έχουμε καθόλου. Δεν το έχουμε. Όπως είναι δηλαδή εδώ η εκκλησία, προχωράτε έτσι και τσουπ έρχεστε εδώ και φωτογραφίζετε. Ζωή! Λοιπόν, ήρθαμε στην ταράτσα και εγώ πήρα παλώμα, τεκίλα πατρόνικο. Βέβαια, δεν είναι κλασική παλώμα. Γύρω-γύρω εδώ βάζουν αλάτι. Έχω βάλει βέβαια μέσα. Αναποσβήνουν τα φωτάκια. Λοιπόν, εδώ στο πολύ βάθος αναποσβήνουν. Λοιπόν, τελειώσαμε το κοκτέιλ μας και ήρθαμε για φαγητό. Ναι, αλλά είναι να το πάρει το μόνο. Να το κουρεύτηκα. Αυτή είναι η αγαπημένη μου. Taste test. Το δοκίμασε. Top. Ωραίο. Έχω πάρει 3 γεύσεις. Τι γεύσεις πήρες? Είναι top. Είναι τέλειο όντως, είναι πολύ ωραίο. Κάτι καραμέλα, λιμυρί, κάτι τέτοιο. Ναι. Γιαούρτι και τυραμισού. Τέλειο. Είναι το αμορίνο. Αυτά. Τέλεια, καλή απόλαυση. Hello και πάλι. Λοιπόν, είμαι Παρισάκι, μόνη μου. Το Ρενατούλη δουλεύει, οπότε σήμερα έχω κάνει full περπάτημα μόνη. Είχα ξεχάσει τελείως, εννοείται, να ανοίξει την κάμερα.
Ελλάδα όλα. Τώρα πάω προς Γκαλερί Λαφαγέτ. Έχω πάρει και κάτι και πίνω γιατί είχα σκάσει μια λεμονάδα. Δεν ξέρω βασικά, εκτός από λεμόνι έχει κάτι άλλο μέσα, δεν κατάλαβα. Τέλος πάντων, πάλι αυτό. Έχει τόσο δρόμο αυτά τα οποία τους αναέρει. Φορά μια φούστα και από τους πέραν πάνω, πρέπει να φορά μια φούστα πάνω. Τέλος πάντων, οκ, ευτυχώς εδώ δεν ξέρετε. δεν ξέρω αν το έχετε δοκιμάσει ποτέ, αλλά το να κάνεις βόλτες μόνος σου σε μια ξένη χώρα είναι ό,τι καλύτερο πραγματικά και σας το συστήνω ανεπιφύλακτα. Γεια σας! Σήμερα είναι η τρίτη μέρα που είναι εδώ η ζωή μου. Εγώ τώρα τελείωσα τη δουλειά και πάω να την βρω και είπαμε να βρεθούμε στην Γκαλερί Λαφαγέτ. Λοιπόν, βρεθήκαμε και έχουμε φτάσει τώρα στην Γκαλερί και θα κάνουμε μια βόλτα εδώ. Εδώ μάλλον θα ψωνίσουμε σε αυτό το κομμάτι. Στα υπόλοιπα. Δοκιμάζω αυτό το καπέλο. Δεν ξέρω, είναι λίγο υπερβολικό θεωρείς. Θέλει ελληνικά νησιά, βάλε και εσύ. Και τις επόμενες διακοπές στην Ελλάδα. Λοιπόν, έβαλε και αυτό η ζωή, πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο και το δύο. Όχι έτσι, για προστασία από τον ήλιο. Και για μέσα την πόλη πολύ ωραίο. Έχουμε ανέβει στην ταράτσα της Γκαλερί Λαφαγέτ. Είναι πολύ ωραία. Να το ξέρετε όσοι έχετε στο Παρίσι και δεν έχετε έρθει εδώ, ότι έχει τέλεια θέα, οπότε όταν επισκεφτείτε την Γκαλερί, να ανεβείτε οπωσδήποτε και στη ταράτσα. Φαίνονται τα πάντα, ο πύργος του Άιφελ, η όπερα, γενικά έχει τέλεια θέα σε όλο το Παρίσι. Και επίσης τώρα το καλοκαίρι έχουν βάλει και διάφορα καφέ που μπορείτε να κάτσετε και από την άλλη πλευρά. Λοιπόν, αποφασίσαμε να έρθουμε να πιούμε σοκολάτα στο Καρέτ που έχει πάρα πολύ ωραία τη σοκολάτα και κρύα. Και έχουμε έρθει στην Place des Vosges. Κάνει βασικά τον τέλειο καιρό και είναι τέλεια ώρα. Οπότε έχει πολλά παιδάκια, παρέες που κάθονται κάτω στο γαζόν, παίζουν. Ναι, μια μπάλα. Και είναι πολύ ωραία. Πάμε για σοκολάτα. Βλέπω μια μικρή ώρα. Ήρθαν οι σοκολάτες μας. Για δοκίμασε να δούμε. Α, ναι, θα βάλεις τη σαντιγί και έτσι πρώτα, ναι. Top. Ναι, top. Είναι έτσι έντονη η γεύση, γεμάτα. Πώς και πώς. Ναι. Τέλεια. Top. Όχι, είναι πολύ καλή. Πώς σου φαίνεται? Πολύ νόστιμο. Πολύ ωραία. Μετά τη σοκολάτα περπατάμε και κάνουμε βόλτες. Είμαστε τώρα στο Μαρέ. Ναι, θα δούμε λίγο αυτή την περιοχή. Ναι. Θα γυρίσουμε. Λοιπόν, είμαστε τώρα σε έναν κήπο. Αυτό εδώ. Γενικά είναι και μουσείο και η αυλή του είναι για καφέ και το βράδυ για ποτό. Εδώ νύχτανε πάρα πολύ αργά. Είναι για τις 10. Ναι. Οπότε δηλαδή τώρα είναι μέρα και είναι ήδη ξέρω εγώ η ώρα 9. Ναι. Είναι η επόμενη μέρα. Εγώ τελείωσα λίγο πιο αργά τη δουλειά σήμερα και πάω τώρα να βρω τη ζωή. Σήμερα έχουμε κάνει κράτηση σε ένα ωραίο μαγαζί για φαγητό. Αλλά επειδή είναι αργά η κράτησή μας, πάμε τώρα λίγο νωρίτερα για ένα κοκτέιλ. Στο Μαρέ πάλι. Η ζωή φτάνει ήδη βασικά. Εγώ άργησα λιγάκι γιατί γύρισα σπίτι να κάνω μπάνιο, να ετοιμαστώ. Και πάω τώρα να τη βρω. Υπάρχει ένα μικρό πρόβλημα. Επειδή γενικά έχω πάει και άλλες φορές στο μαγαζί αυτό και πάντα τη μέρα της κράτησης σου στέλνουν email επιβεβαίωσης.
Βέβαια συχνά εγώ δεν το βλέπω αυτό γιατί μπορεί να πάει πιο κάτω στο mail και τα λοιπά. Και λέω ας πούμε δεν μου έχουν στείλει. Να πατήσω και επιβεβαίωση. Και είχα βέβαια ένα άγχος και βλέπω ότι η κράτηση δεν είναι για σήμερα. Βρήκα μόλις τη ζωή. Γιατί έκανε τη ζωή κάποια λάθη, οπότε και εγώ δικαιούμαι να έχω κάνει λάθη. Τι έχω κάνει. Τι λάθη έχω κάνει εγώ. Λοιπόν, η ζωή όλη μέρα ξέχασε να βγάλει vlog. Κάνει όλη μέρα βόλτες, έχει πάει σε μουσεία, σε πάρκα, πλατείες, καφέ, φαγητά. Εγώ ήμουν στη δουλειά και δεν είχε βγάλει ούτε λίγο vlog. Και της λέω, επειδή μου δείχνει τώρα το στυλό που έχει πάρει. Ναι, θέλω να δείξεις λίγο το στυλό. Και της λέω, τα έδειξε στο vlog και μου κάνει ποιο vlog, αφού δεν έχω βγάλει. Λοιπόν, τέλος πάντων, πήρε κάποια πολύ ωραία στυλό. Αυτά εδώ. Είναι όντως τέλεια. Και αυτά γράφουν όλα μπλε. Όχι. Η πασχαλίτσα γράφει κόκκινο. Και το μαύρο γράφει τυρκουάζ, γιατί κοίτα, έχει εδώ πέρα πίσω. Πούντο. Και αυτά είναι η γόμα. Και αυτό είναι γόμα, μπράβο. Το σχόλιο μου ήταν. Δείξε και αυτό. Ναι, και αυτή είναι κασετίνα. Είναι όντως τέλεια. Τέλεια δεν είναι. Και δείξει και τα μαρκαδωράκια. Τα μαρκαδωράκια, μοβ και μπλε. Ωραία, και δείξει και αυτό γιατί είναι πολύ σημαντικό. Και αυτή είναι κάτι το σάλι. Το θέμα είναι ότι όλα αυτά τα θυμίζουν τα ψώνια που κάνει στο Παρίσι μια ειδική γιατρός. Δεν εκπονήσει βλακίες, ρουματάτες, σαν ειδικευμένες, ψωνίζει σοβαρά πράγματα. Πρώτο σχόλιο. Δεύτερο, ψωνίζει παιδικά στυλό. Μισό, θα σε βγάλω εγώ τώρα. Αλλαγή. Ναι, όμως εγώ είμαι από το πρωί έξω και το μακιγιάζ δεν είναι τόσο φρέσκο στο δικό σου. Τώρα δεν σε μένα που τα λες αυτά. Ναι. Ωραία, αλλαγή. Μια χαρά το μακιγιάζ σου, εγώ τις προηγούμενες μέρες έβγαινα με τα μακιγιάζ και το βλέπω έτσι. Θα σου πάρω μια ανακοίνωση. Να μου το βάζεις ψήφια μου. Έκανε ένα μικρό λάθος. Σε έγραψες την κάρτα μέσα στο διαμέρισμα. Όχι, δεν θα μπορούσε να γίνει, νομίζω ότι το έχω πάρει. Τότε ένα μικρό λάθος. Έχασες κάτι δικό μου. Κατέστρεψες κάτι δικό μου. Δεν είναι τόσο σοβαρό ή και είναι, δεν ξέρω. Έχει να κάνει με σένα ή με κάποιον εμένα. Με τη σένα. Ούτε εσείς λάθος εισιτήριο για κουσία. Όχι. Παγιάρισε. Αύριο είναι και στο κάτι. Αύριο έχεις ευκαιρία. Το Σάββατο. Όχι. Σήμερα έχεις ευκαιρία. Όχι. Σήμερα, δεν υπάρχει κράτηση μας στο εστιατόριο. Η κράτηση είναι την επόμενη Πέμπτη. Εντάξει, καλά, δεν πειράζει. Τέλεια, άρα θα πάμε στο πυργοπλάι. Έχω κι άλλη, όχι, έχω βρει κι άλλο εστιατόριο. Έχω σκεφτεί 3 επιλογές. Σας κλείνω να μου πείτε τις επιλογές. Τα λέμε σε λίγο. Ωραίο. Ποιο ήταν το αγαπημένο σου? Αυτό. Με διαφορά. Ποιο? Αυτό εδώ. Είναι κροκέτες. Σαν κροκέτες μπακαλά. Το μπακαλά. Τέλειο. Και έχει και μια σως. Πολύ καλό. Εμένα μου άρεσε και αυτό εδώ η πατάτα στράβας. Και από εδώ μου άρεσε η σάλτσα. Δεν μου άρεσε πολύ αυτό. Ναι. Φάνηκε διάφορο. Και έχουμε πάρει και πίνουμε τίντο δε βεράνο. Υγεία! Τελειώσαμε το φαγητό μας. Ήταν τέλεια. Έχουμε 45 λεπτά για το σπίτι. Καλά, όχι 45, εντάξει, 45 μου είπες εσύ. 40 τώρα. Ήταν 42, είπα 45 για να υπερβάλλω, τώρα θα είναι 30 κάτι. Θέλω να πω, αυτό που έχει γίνει με τα μέσα. Δεν μπορώ να γενικά αυτό που έχει γίνει είναι ότι
Αυτές τις 10 τελευταίες μέρες κάνουν έργα και έχουν κλείσει Στη βασική γραμμή μετρό που είναι πιο βολική γενικά του Παρισιού. Η οποία είναι ακριβώς δίπλα στο σπίτι μου και είναι αυτή που παίρνω και για τη δουλειά μου. Τα αλλάζω και όπου αυτό. Την έχω κλείσει. Γενικά. Αν δεν το καταλάβατε. Οπότε κάνουμε μεγάλο κύκλο κάθε φορά για να πάμε κάπου και αυτό μέσα στην αποκαλύψη. Ρενιστάζω. Γεια σας παιδιά. Καλημέρα. Μόλις τελείωσα από το Μουσείο Ντορσέ και έχω έρθει στο καφέ Αντζελίνα, το οποίο πίνω σοκολάτα και περιμένω να έρθει και το κρόκ μαντάμ για να φάω και μετά έχω να πάω στο Λούβρο. Αυτό εδώ είναι το μαγαζί. Κάπως έτσι. Αυτά. Πάμε σε ένα θερινό σινεμά, σε ένα πάρκο. Δεν έχω ξαναπάει ούτε εγώ, θα είναι πρώτη φορά. Δεν είναι κάποιο οργανωμένο δηλαδή. Είναι απλά προβολή σε ένα πάρκο. Οπότε τώρα περιμένω μια άλλη φίλη μου και θα πάμε μαζί να πάρουμε σνακ, κάτι να πιούμε και κάτι να έχουμε να φάμε. Και πάμε να βρούμε τη Ζωή και τους υπόλοιπους. Ελπίζω σήμερα η Ζωή να σας έχει βγάλει πλάνα. Έκανε πολύ ωραία πράγματα, πήγε σε μουσεία, πήγε βόλτες και να τα έχετε δει. Νομίζω ότι όλος ο κόσμος είναι απελπισμένος αυτή τη στιγμή. Πραγματικά κουράστηκα πάρα πολύ. Αλήθεια. Εδώ όσο περισσότερο μπορούσα. Έτσι είναι τεράστιο, δεν υπάρχει. Αλλά εντάξει, ήταν πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, έχουμε φτάσει και μας έδωσαν εδώ φούσκες και μας δώσαν και αυτό εδώ το σνακ. Και αυτό marshmallow chocolate. Εγώ το φαγα γενικά γίνεται χαμός, πολύ χαμός. Δεν σκεφτήκαμε να φέρουμε μια πακετούλα να στρώσουμε, αλλά έχουμε κάτσει έτσι. Θέλω να δείξεις και την τρίτη της παρέας. Εννοείται, δείτε. Λοιπόν, έχουμε κάτσει εδώ. Ναι. Πώς νιώθεις που έχουμε έρθει εδώ πέρα? Φοβερά. Άλλη μια ταινία που έχουμε δει 100 φορές. Ισχύει, καλύτερα όμως γιατί την ξέρουμε και αν δεν βλέπουμε πολύ καλά θα δέξει. Αυτό είναι αναψυκτικά πήραμε. Α, το άνοιξες ήδη εσύ. Ναι, ήπια. Πορτοκαλάδα, οραντζίνα. Πορτοκαλάδα. Έχω νόμιζα την λιμονάδα σου σήμερα. Έλα. Θα κάνουμε βγάζεις τώρα. Βγάζω. Τι σημαίνει αυτό που λέει εδώ? Του 17ου, Μαρή. Μαρχείο. Λοιπόν, τι βγάζεις, τι φαίνεται? Μωρή, όλα πάνω μου τα φέρνεις. Δεν γίνεται να φαίνεται μωρί στο καρδιό, το κάνουμε αυτό ξανά. Λοιπόν, Τι μου φέρνεις. Τι όμορφες που είστε. βγάλε και ένα. Είστε κούκλες. Πού ρε? Α, klein. Αυτό είναι παραθυσοβρούμενο. Είναι κλεμμένες. Άλλη μια μέρα που δεν πήγαμε βράδυ στον πύργο του Άιφελ. Αύριο τελευταίο βράδυ ελπίζω ότι θα πάμε. Βασικά σίγουρα θα πάμε. Βασικά εγώ θα πάω. Πάρα πολύ ταινία με λεπτομέρεια. Αυτό. Πολύ
πολύ όμορφα. Ξεκούρασε τώρα. Σήμερα είναι και Σάββατο και δεν δουλεύω κι εγώ. Έχουμε όλη τη μέρα. Περάσουμε μαζί. Θα κάνουμε πάρα πολλά πράγματα. Όμως τώρα θα τα κάνουμε. Ναι, τώρα πάμε για να πάρουμε τα απαραίτητα για το άλλο βίντεο που σκοπεύουμε να ανεβάσουμε. Το οποίο θα το γυρίσουμε τώρα σε λίγο. Οπότε πάμε να πούμε. Θα πάμε στο σούπερ μάρκετ. Ναι, λογικά θα έχει ήδη ανέβει βασικά αυτό το βίντεο. Οπότε έτσι υποτίθεται τώρα. Με κάτι μικρά, δεν ξέρω τι, και άλλα κανονικά. Άμα δεν ψάχνουμε αυτό, λοιπόν, ήρθαν τα φαγητά. Έχουμε κάτι εδώ με τα κορίτσια. Γεια! Έχω να πω ότι τα καταφέραμε και ήρθαμε στο Σεζανού και είχαμε παραγγείλει αυτά εδώ τα εξαιρετικά. Αυτό είναι ταρτάρ με αβοκάντο, γαρίδες και κάποια άλλα πράγματα που δεν ξέρω. Αυτά με καβούρι νομίζω είναι, αλλά θα το δούμε. Α, με καβούρι. Αυτό είναι grapefruit. Ναι. Αλήθεια. Αυτά εδώ είναι τα ραβιόλι. Εδώ κρύο σούπα ντομάτας. Τώρα σε έβρεπε. Και αυτό είναι το αντρεκότ. Λοιπόν, αυτό το έχω δοκιμάσει βασικά, είναι πολύ ωραίο. Πώς θα δοκιμάσει το σούπα. Δεν είναι αυτό. Taste test. Παίρνω και λίγη φαρέλα ή κουράκι. Πώς είναι? Αλήθεια, πολύ χαίρομαι. Ήρθαμε να φάμε παγωτό. Αμορίνο. Ξαναβγάλω απλά. Δεν θυμάμαι. Λοιπόν, πήραμε. Εγώ πήρα κλασικά φιστίκι και τζαντούλια. Και εγώ κλασικά γιαούρτι καραμέλα και έβαλα και στρογγυλετέλα. Εσύ τι πήρες? Καρύδα και φιστίκι. Τέλεια. Έχουμε έρθει στο κανάλι. Περνάμε τώρα μία από τις γέφυρες για να πάμε στην άλλη μεριά να βρούμε κάπου μαγαζί να καθίσουμε. Από αυτήν εδώ τη γέφυρα βουτούσαν οι Γάλλοι στο ποτάμι αυτό, στο κανάλι κατά το καύσωνα. Α, τέλεια! Τέλεια! Και κάπου εδώ τελειώνει το βίντεο. Δυστυχώς να φύγω. Ναι, έχω αργήσει κιόλας. Ρένα μου, θα μου λείψεις πολύ. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Ναι. Ελπίζουμε να βγάλουμε κι άλλα πολλά. Ναι. Δείξτε μας την αγάπη σας για να πάρουμε κουράγιο και να συνεχίσουμε. Ναι. Κάντε like και subscribe αν σας άρεσε. Αφήστε κάποιο σχόλιο. Σωστό. Να αγαπάτε πολύ και κυρίως εσάς. Γεια!